τη μεριά να είναι ένας διαχειριστικός φορέας που συνενώνει όλους τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης, συμμετέχουν όλοι οι Δήμοι και η Περιφέρεια. Στο Διοικητικό Συμβούλιο του ΕΣΝΑ δεν έχει την πλειοψηφία η Περιφέρεια Αττικής, απλά έχει τον πρόεδρο που είναι και ο Περιφερειάρχης. Αναλάβαμε ένα ζήτημα το οποίο χρονίζει. 30 χρόνια είναι προβληματικό. Έχουν γίνει τεράστιες προσπάθειες για να μειωθούν τα κόστη και να μειωθούν και οι οφειλές που είχε ο ΕΣΝΑ, και το έχουμε καταφέρει σε πολύ μεγάλο βαθμό, να μπει μια σειρά στοχητά φυλής, αλλά το κύριο απ' όλα είναι να ξεκινήσει η διαδικασία, η νομοθετική, η οποία έχει ψηφιστεί από το 2003 και έχει επικαιροποιηθεί το 2006 από τη Βουλή των Ελλήνων, που είναι ο Περιφερειακός Σχεδιασμός Διαχείρισης των Απορριμμάτων. Αυτό είναι ένα σχέδιο, ένα στρατηγικός σχεδιασμός που πολλοί μπορούν να συμφωνούν ή να διαφωνούν. Εγώ, ας πούμε, προσωπικά σε κάποια σημεία μπορεί να διαφωνώ. Όμως είναι αυτός ο νόμος που έχουμε σήμερα. Και δεν είναι στην αρμοδιότητα ούτε της Περιφέρειας ούτε των Δήμων να τροποποιήσει νόμους. Δεν νομοθετεί η αυτοδιοίκηση. Νομοθετεί η Βουλή και η Κεντρική Διοίκηση. Μπορεί όμως να πιέσει. Μπορεί να πιέσει έχει πολιτικά. Τα μέσα και τη φωνή, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, υπάρχουν τοπικές κοινωνίες οι οποίες σε ιδιαίτερες λεπτομέρειες διαφωνούν με τον περιφερειακό σχεδιασμό που υπάρχει σήμερα. Εμείς όμως πιέσαμε ώστε, επειδή το πρόβλημα των απορριμμάτων είναι τεράστιο, σε κάποια στιγμή ο Χιτά Φυλής δεν θα αντέξει πλέον. Έχουν τελειώσει οι προθεσμίες και ο όγκος που θα μπορεί να αποδεχτεί. Επειδή αυτό το ακούμε χρόνια, ότι δίνεται μια μικρή παράταση ζωής, δίνεται μια μικρή παράταση ζωής. Υπάρχει και ένα θέμα μείωσης των απορριμμάτων, του όγκου των απορριμμάτων τα τελευταία έτη λόγω της κρίσης, και είναι και αυτό και ένα από τα πολλά σημάδια της κρίσης, είναι και αυτό ένα από τα αποτελέσματα. Αλλά πρέπει οπωσδήποτε να προχωρήσει η κατασκευή και η διαχείριση, ας πούμε, μέσω των 4 εργοστασίων, έτσι όπως έχει προβλεφθεί. Εμείς έχουμε προχωρήσει στις διαγωνιστικές διαδικασίες αυτές. Δεν είμαι στο Διοικητικό Συμβούλιο του ΕΣΝΑ να σας πω τις περισσότερες λεπτομέρειες, δεν είμαι στην αρμοδιότητα αυτήν, αλλά έχουμε προχωρήσει σημαντικά ένα θέμα το οποίο είχε τελματώσει για πάρα πολλά χρόνια. Και νομίζω ότι παρά τις αντίξωες φωνές θα υπάρχει θετική ανταπόκριση από τους πολίτες, γιατί αυτά τα τεράστια και τα μεγάλα προβλήματα δεν λύνονται με ευχολόγια και δεν λύνονται μόνο αρκεί και η περιφέρεια και η κυβέρνηση να αφουγκράζεται και τους πολίτες. Κάποια στιγμή όμως κάποιος πρέπει να βρει τη λύση. Και ενώ τόσα χρόνια δεν είχαμε, οι πρώην νομαρχίες δεν είχαν την αρμοδιότητα αυτή, με τον Καλλικράτη τους ήρθε και βλέπετε ότι μέσα σε πολύ χρονικό διάστημα δρομολογηθήκαν λύσεις από την Περιφερειατική. Ενώ τόσο καιρό καθόντουσαν. Τώρα, από εκεί και πέρα, ο καθένας θα το μπορεί έχετε ακούσει κι εσείς, δέχεστε πειρά, ενώ η διοίκηση Σγουρού, για το γεγονός αυτού του πλεονάσματος. Υπό την έννοια ότι βγαίνει ο κύριος Σγουρός κατά καιρούς, λέει έχουμε άνω των 300 εκατομμυρίων ευρώ πλεόνασμα, είναι μια απόδειξη... 325 σήμερα με τις τελευταίες εκτιμήσεις. Είναι μια απόδειξη της χρηστής μας διαχείρισης. Υπάρχουν άλλες πλευρές και μέσα στο Περιφερειακό Συμβούλιο που λένε κύριε Σγουρέ, δεν είναι θέμα χρηστής διαχείρισης, είναι και ζήτημα ότι επιβάλλει κάποια πράγματα η Τρόικα και πρέπει να κατακρατηθούν κάποιοι πόροι. Εγώ θα πάω σε ένα άλλο θέμα. Ο κύριος Σγουρός έχει συναφές αυτού, ως αποτέλεσμα αυτού, απόρρια. Ο κύριος Σγουρός λέει από αυτά τα 325 που αναφέρετε εσείς, θα δώσω σε κάποια σωματεία για να ανοιγείρουν γήπεδα, εγκαταστάσεις στη φυσική τους έδρα. Και εκεί λοιπόν έρχεται το ερώτημα... Πάλι αυτή είναι μια συζήτηση από προσανατολιστική. Επιτρέψτε μου να πω ότι τα 325 εκατομμύρια μετά από τη συνένωση των 4 μεγάλων νομαρχιών Αθηνών, Πειραιά, Ανατολικής Αττικής και Δυτικής Αττικής, έγινε για πρώτη φορά η Περιφέρεια Αττικής. Η νομαρχία Αθηνών που είχε ως διοίκηση την παράταξη τη δικιά μας και τον κύριο Σγουρό, είχε καταφέρει και είχε από τότε ένα πάρα πολύ καλό απόθεμα. Με χρηστή διαχείριση και προσέχοντας ποια έργα θα εκτελέσουμε και ποια όχι, καταφέραμε και έχουμε αυτό το απόθεμα και έχουμε την άνεση να μπορούμε να κοιτάμε τον πολίτη στα μάτια και να μπορούμε να επιλέγουμε τις δράσεις που θεωρούμε πιο σωστές στην συγκεκριμένη στιγμή. Ναι, αλλά ξέρετε... Αυτό το απόθεμα
δεν είναι για να το πετάξουμε στα σκουπίδια που λέει ο λόγος. Ούτε είναι να μπούμε στις παλιές λογικές, να αρχίσουμε να κάνουμε γιορτές και πανηγύρια, επιτρέψτε μου την έκφραση αυτή, για να έχουμε ικανοποιημένες κάποιες διαθέσεις και κάποιες. Αυτό ήταν η λογική, όπως σας είπα και προηγουμένως, των τελευταίων 30 ετών. Δουλέψαμε σκληρά, έχουμε κωδικοποιήσει και τα 325 εκατομμύρια σε έργα, είναι ενταγμένα σε διαδικασίες οι οποίες θα επιφέρουν στον αποδέκτη, στον πολίτη δηλαδή, θα αποφέρουν μια σημαντική βελτίωση της ζωής τους και δεν το κάνουμε έτσι για απλά να το δείξουμε. Το κάναμε από παλιά και φτάσανε δύσκολες μέρες και κάποιοι οι οποίοι δεν είχαν προβλέψει, σαν το Μέρμιγκα έτσι, που τα βάζει, λοιπόν, βρεθήκανε σε δύσκολη θέση. Κύριε Σπονδυλίδη, δεν θα το έχετε ακούσει προφανώς πρώτη φορά από εμένα. Μία από τις πολιτικές κατηγορίες που σας απευθύνουν είναι ότι δεν έχει γίνει σωστή ιεράρχηση των αναγκών. Δηλαδή, σε μία εποχή που δυστυχώς... Δηλαδή δεν είναι σωστή η ιεράρχηση να φτιάξεις 66 παιδικούς σταθμούς, δεν είναι σωστή η ιεράρχηση να δώσεις πάνω από 100 εκατομμύρια σε αθλητικές εγκαταστάσεις και σε χώρους, ας πούμε, και λαϊκού αθλητισμού, αλλά και αθλητισμού σε σωματεία. Δεν είναι σωστή διαχείριση να έχεις δώσει σχεδόν πάνω από 800 εκατομμύρια σε όλη αυτή τη δεκαετία σε αντιπλημμυρικά έργα και σε έργα υποδομών προστασίας της Συνεπώς θεωρείτε ότι είναι ένας επικοινωνιακός θόρυβος όλο αυτό περισσότερο, παρά ανταποκρίνεται στην ουσία. Αυτό μου λέτε. Ακούστε, εμείς έχουμε ένα σχεδιασμό και έχουμε και μια στρατηγική που ακολουθούμε πιστά. Ο σχεδιασμός αυτός είναι πρώτα υποδομές. Εμείς δεν μπορούμε να δαπανίσουμε χρήματα σε δράσεις τις οποίες δεν είναι της αρμοδιότητάς μας. Εμείς ζητάμε από τους Δήμους ό,τι έχουν σε όριμο στάδιο, είτε είναι μελέτες είτε είναι προτάσεις, να τις έρθουν, να τις φέρουν, να τις συζητήσουμε και θα το δείτε αυτό. Και η μεγάλη απόδειξη σε αυτό το γεγονός είναι ότι όλοι οι δήμαρχοι στην Αττική ανταποκρίνονται σε αυτό το ζήτημα και σε αυτή τη στρατηγική και έχουν να πούνε και αυτοί για την καθημερινή συνεργασία μας πάνω σε αυτά τα ζητήματα. Έχουμε λύσει προβλήματα σε δήμους τα οποία ήταν χρόνια και τα οποία κανένας δεν βοήθησε να λυθούν. Λοιπόν, και έχουμε προγραμματίσει ακόμα περισσότερες δράσεις με το απόθεμά μας. Σας υπενθυμίζω ότι αυτή τη στιγμή εκτελούμε πάνω από 900 έργα σε όλη την Αττική με προϋπολογισμό πάνω από 550 εκατομμύρια. Ένα ζήτημα που είναι πάρα πολύ σοβαρό και διατρέχει την ελληνική κοινωνία, όχι μόνο για την περιφέρεια Αττικής, αλλά και για την περιφέρεια Αττικής, είναι το ζήτημα της ανεργίας. Εκεί υπάρχουν περιθώρια να ανατροφοδοτήσετε την οικονομία εσείς, να κάνετε κάποια προγράμματα και αν ναι, το έχετε κάνει. Δυστυχώς μέσω της διαχείρισης, του μεγάλου κομματιού της διαχείρισης του ΕΣΠΑ, που από το 2011, θυμίζω τις ημερομηνίες, γιατί κάποιοι νομίζουν ότι η περιφέρεια διαχειρίζεται αυτά τα ζητήματα πάρα πολλά χρόνια. Έγινε η τομή του Καλλικράτη με τα όποια της προβλήματα και ξεκίνησε η πρώτη αιρετή περιφέρεια, οι πρώτες αιρετές περιφέρειες να λειτουργούν τα τελευταία 3,5 χρόνια. Η αρμοδιότητα του ΕΣΠΑ, της διαχείρισης των κοινοτικών πόρων, τμήματος του ΕΣΠΑ και όχι όλου του ΕΣΠΑ, για την περιφέρεια Αττικής είναι 1 δισεκατομμύριο, 200 εκατομμύρια, ξεκίνησε από τα μέσα του 2011. Αν και εμείς σαν διοίκηση ζητάγαμε αυτές οι αρμοδιότητες να έρθουν πιο νωρίς. Ο προγραμματισμός στο ΕΣΠΑ δεν είχε δράσεις για την καταπολέμηση της ανεργίας και θα έλεγα και περαιτέρω και για άλλες κοινωνικές δράσεις. Καταφέραμε, δεν είχε μεγάλα ποσά. Καταφέραμε και κάποια προγράμματα γίνανε. Όμως δεν επαρκούν. Στη συζήτηση που έχει αρχίσει για το ΣΕΣ, το νέο πρόγραμμα, το νέο ΕΣΠΑ, πιέζουμε πιστεύω και η ελληνική κυβέρνηση αλλά και τα Υπουργεία πιέζουν σε μια κατεύθυνση ώστε οι νέες πιστώσεις που θα έρθουν για τη νέα προγραμματική περίοδο μέχρι το 2020 να είναι στην κατεύθυνση πιο πολύ των κοινωνικών αναγκών και των κοινωνικών υποδομών, αν θέλετε. Παράλληλα όμως, σας επαναλαμβάνω ότι το να κατασκευάζεις γυροκομεία όπως το κάναμε, να κατασκευάζεις μονάδες για βρεφονιμπιακούς σταθμούς, να κατασκευάζεις σχολεία, είναι μια έμεση μεγάλη κοινωνική παροχή. Γιατί
βοηθάς την οικογένεια, βοηθάς την τρίτη ηλικία, βοηθάς. Θα μου πείτε, είναι κτηριακές εγκαταστάσεις, αλλά αυτή είναι η αρμοδιότητα που έχουμε και νομίζω ότι τα τελευταία χρόνια έγινε ένα τεράστιο άλμα στην ποιότητα και στον αριθμό και στην ποσότητα υποδομών που η Αττική έχει για κοινωνική δράση. Οπωσδήποτε όμως η περιφέρεια Αττικής, που αφορά και κατοίκους υποβαθμισμένων περιοχών, κακώς τις ονομάζουμε έτσι, αλλά περιοχών που αντιμετωπίζουν σε πολύ μεγάλα ποσοστά προβλήματα επιβίωσης, θα πρέπει να κάνει γοργά βήματα για να μπορέσει ό,τι μπορέσει να δώσει ως χείρα βοηθείας. Γι' αυτό σας ανέφερα το θέμα της ανεργίας, διότι το ζήτημα δεν είναι μόνο να διασφαλίσει σε κάποιον ότι θα πηγαίνει το παιδί του στον παιδικό σταθμό, ότι θα έχει αυτή τη δυνατότητα της κτηριακές εγκαταστάσεις. Είναι και ότι να μην έχει την ανασφάλεια, να μην έχει την αγωνία εάν θα έχει να πάρει στο παιδί του γάλα. Αυτά δεν είναι καθόλου απλά ζητήματα και τα αντιμετωπίζουν χιλιάδες συμπολιτών μας. Άρα που θέλω να καταλήξω, επειδή καλώς ή κακώς δεν είμαστε στην Ελλάδα του 2005, του 2003 ή την προεικοσαετίας. Δεν πρέπει η περιφέρεια, κατά τη γνώμη σας, να ανοίξει πιο γρήγορα βηματισμό για να συναντήσει τους πολίτες στις ανάγκες τους? Θα μου επιτρέψετε να τονίσω ότι αυτά τα πολύ ευαίσθητα ζητήματα δεν είναι ζητήματα τα οποία επιδέχονται μια λαϊκίστικη, θα μου επιτρέψετε την έκφραση, προσέγγιση. Είναι ζητήματα τα οποία είναι όχι μόνο της καθημερινότητας, αλλά είναι πάρα πολύ σοβαρά και ήδη έχουμε μπει σε συζητήσεις και με την Ευρωπαϊκή Ένωση και με τους φορείς που διαχειρίζονται και θα συναποφασίσουν για το πώς θα αναμεθούν τα επόμενα ποσά. Σας είπα, δυστυχώς το ΕΣΠΑ δεν προέβλεπε τέτοιου είδους δράσεις. Δεν έχει ανακοινωθεί ακόμα το καινούριο πρόγραμμα. Όταν θα ανακοινωθεί, νομίζω ότι θα μπορέσουμε και εμείς από την πλευρά μας να έχουμε κάποια καλά νέα σε αυτή την κατεύθυνση. Όμως, σας υπενθυμίζω ότι πριν 4 χρόνια η κατάσταση δεν προβλεπόταν ακριβώς έτσι όπως έχει διαμορφωθεί σήμερα. Κανείς από εμάς δεν γνώριζε ότι θα υπάρχουν τόσο σοβαρά και τόσο εντατικοποιημένα κοινωνικά προβλήματα. Και όμως προσπαθήσαμε και καθημερινά λύσαμε προβλήματα. Το ζήτημα είναι από την καινούργια περίοδο να υπάρχουν μέσω των εταίρων μας μεγαλύτερη κατανομή πόρων σε δράσεις οι οποίες θα λύσουν τα καθημερινά κοινωνικά προβλήματα και αυτό νομίζω έχει κατανοηθεί τουλάχιστον στο επίπεδο των περιφερειών και στο θεσμό των περιφερειών και απόδειξη αυτού είναι ότι το επόμενο Σαββατοκύριακο δέχτηκε η Επιτροπή των Περιφερειών και να γίνει η 6η συνδιάσκεψη των περιφερειών. Θα γίνει εδώ στην Αθήνα, θα το οργανώσει η Περιφέρεια Αττικής και θα συζητηθούν γιατί το ίδιο πρόβλημα, υπενθυμίζω, δεν το έχει μόνο η Περιφέρεια Αττικής και η Περιφέρεια της Ελλάδας. Το έχουν πολλές περιφέρειες της Νότιας Ευρώπης και θα γίνει μια πολύ μεγάλη συζήτηση. Θα παρευρεθούν δήμαρχοι και περιφερειάρχες άνω των 700 δημάρχων και περιφερειαρχών. Θα γίνει αυτή η μεγάλη συνδιάσκεψη, θα είναι 3 μέρες συζητήσεων, θα παρευρεθεί και ο Πρωθυπουργός, θα πει και τις απόψεις της Ελληνικής Προεδρίας και νομίζω εκεί θα εντατικοποιήσουμε το ζήτημα αυτό που θέσατε και το οποίο, σας επαναλαμβάνω, θέλει μια πολύ μεγάλη προσοχή για να φτάσεις στο απαιτούμενο αποτέλεσμα. Δεν αρκεί μόνο να λέμε πράγματα. Το ρητορικό του θέματος εννοείται. Έτσι, δεν αρκεί μόνο να έχουμε μια προσέγγιση έτσι για να επιτρέψουμε την έκφραση να γαργαλάμε αυτιά. Πρέπει με μεγάλη προσοχή να φτάσουμε στην λύση του προβλήματος, η οποία θέλει καθημερινή δουλειά και με προσοχή. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι από την εμπειρία σας στην αυτοδιοίκηση. Επίκειται η απορρόφηση, στο βαθμό που αυτή θα επιτευχθεί, των κονδυλίων του ΕΣΠΑ για την περίοδο 2014-2020. Αυτό το ερώτημα που σας απευθύνω δεν είναι προς τον κύριο Σπονδυλίδη, τον Αντιπεριφερειάρχη Αττικής, αλλά τον άνθρωπο που έχει μια μακρά διαδρομή στην τοπική αυτοδιοίκηση και ξέρει τους μηχανισμούς με την καλώς εννοούμενη έννοια, τις δομές. Μπορούμε αυτή τη στιγμή ως κράτος να απορροφήσουμε με ικανοποιητικό ρυθμό και να διοχετεύσουμε εκεί που πραγματικά υπάρχουν ανάγκες τα όποια κονδύλια μας παρασχεθούν? Νομίζω ότι
Η λέξη κλειδί σε αυτό που λέτε, και εμείς το επαναλαμβάνουμε καθημερινά, είναι αποκέντρωση. Εάν δεν δώσει η κεντρική διοίκηση, αλλά και αν δεν αλλάξει η φιλοσοφία όλων μας, από τους διοικούντες και μέχρι όλους τους πολίτες, συμπεριλαμβάνει αυτή η σκέψη. Να αλλάξουμε τρόπο για το πώς θα βλέπουμε την καθημερινότητά μας. Να αλλάξουμε τρόπο για το πώς επιλέγουμε αυτούς που μας διοικούν και πώς κοιτάμε την αυτοδιοίκηση, τον Δήμο και την περιφέρειά μας. Να αποκεντρώσουμε το κράτος ώστε τα χρήματα και οι δράσεις αυτές να έρθουν πιο κοντά στον πολίτη. Αυτό είναι το πρώτο και το σημείο κλειδί. Υπάρχει μέσω της μεταβίβασης αυτής της αρμοδιότητας του ΕΣΠΑ, δημιουργήθηκε στις περιφέρειες αλλά και στους Δήμους μια τεχνογνωσία και μια εμπειρία στο να προχωρήσει στα επόμενα χρόνια. Γι' αυτό συζητάμε ότι είναι πολύ σημαντικό η επόμενη, λέμε και καθημερινά ότι είναι πολύ σημαντική η επόμενη προγραμματική περίοδος, γιατί μετά από αυτές τις δυσκολίες που περάσαμε αυτά τα 3,5 χρόνια με καινούριες αρμοδιότητες και με καινούριες διαχειρίσεις χρημάτων, τώρα πλέον έχουμε την εμπειρία και εμείς αλλά και οι Δήμοι από τις τεχνικές υπηρεσίες τους, από τις τεχνικές, να προχωρήσουμε σε νέους ορίζοντες, να το πω έτσι. Να προχωρήσουμε, να ανοίξουμε λίγο, να διαπλατείνουμε τους ορίζοντές μας σε δράσεις διαφορετικές. Τώρα, οι απορροφήσεις, η ανησυχία πάντοτε στην η απόδειξη σε αυτό είναι ότι οι απορροφήσεις αυξηθήκανε σε τεράστια ποσοστά. Σας υπενθυμίζω ότι το πρόγραμμα αυτό, το ΕΣΠΑ, λειτουργεί από το 2007, προγραμματική περίοδος 2007-2013, λοιπόν, και ήταν σε μηδενικές απορροφήσεις όταν το αναλάβαμε εμείς. Στο κομμάτι που μας αναλογεί έχουμε φτάσει σε ποσοστά που ξεπερνάνε το 65% των απορροφήσεων και νομίζω μέχρι το τέλος της δίκησης θα έχουμε φτάσει στους στόχους που η Επιτροπή μας έχει βάλει. Απλώς η ανησυχία του πολίτη και όχι αδικαιολόγητη, μάλλον δικαιολογημένη εάν ανατρέξουμε σε κάποια γεγονότα του παρελθόντος, είναι μήπως φτάσουμε στο 2021 και πάλι καθόμαστε εδώ και συζητάμε, έχουμε μία συνομιλία και λέμε τι θα μπορούσαμε να κάνουμε από το 14 έως το 20 για να απορροφήσουμε αποδοτικά και προς όφελος της κοινωνίας και δεν το κάναμε. Γι' αυτό έθεσα και το ερώτημα. Σας λέω, δεν νομίζω ότι πρέπει να είμαστε ισοπεδωτικοί. Τα αποτελέσματα και το έργο νομίζω μιλάει από μόνο του. Έχουμε έτσι γενικώς μια διάθεση αφορισμού στην Ελλάδα και δεν το απευθύνω σε εσάς. Αυτή τη συζήτηση την ακούμε καθημερινά. Θα πρέπει οι πολίτες να συμμετάσχουν, να είναι κοντά και να παρακολουθούν για να γνωρίζουν. Δεν μόνο με αφορισμούς, σας επαναλαμβάνω, έχει γίνει ένα τεράστιο έργο και από τη διοίκησή μας, αλλά και από όλους τους άλλους φορείς, και από τους Δήμους και από όλα τα θεσμικά όργανα της αυτοδιοίκησης. Δεν μπορεί να τα αφορίζουμε όλα, γιατί έχουμε μια εικόνα από παλιότερα η οποία είναι άσχημη, αλλά θα δούμε ότι οι νέες ιδέες και οι νέοι άνθρωποι και οι νέες λογικές έχουν δώσει μια όθηση σε αυτή τη γενικότερη οικονομία που λέμε. Εμείς το ζούμε καθημερινά. Νομίζω ότι τα αποτελέσματα φαίνονται και αυτά. Κάτι άλλο. Έχετε αρμοδιότητα σε ένα νευραλγικό τομέα, μετέχετε των περιφερειακών συμβουλίων. Όπως μας είπατε, υπάρχουν πολλές αποφάσεις καθημερινά που λαμβάνονται με τη συνένεση όλων των δυνάμεων, ας το πω έτσι. Όχι πάντα, αλλά σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Συχνά, όπως μας είπατε. Πόσο δύσκολο είναι μια περιφέρεια που έχει τόσο ετερόκλητα στοιχεία να διοικηθεί. Υπήρχε εξ αρχής, όταν θεσμοθετήθηκε η συγκεκριμένη περιφέρεια, ένας προβληματισμός ότι είναι πάρα πολύ αντιφατικές οι δυνάμεις που περικλεί, ας το πω έτσι. Είναι τόσο δύσκολα να διοικηθεί. Είναι πάρα πολύ δύσκολα. Υπάρχουν πολύ μεγάλες ανισορροπίες. Σε πολλές περιπτώσεις και σε πολλά διαφορετικά ζητήματα καταφέραμε να εξισώσουμε αυτές τις καταστάσεις. Ο Περιφερειάρχης, ο Γιάννης ο Σγουρός, νομίζω από την πρώτη μέρα που ανέλαβε, γύρισε και γυρίζει καθημερινά, σας λέω, όλη την Αττική. Και όπως όλα τα στελέχη, είτε πολιτικά είτε υπηρεσιακά. Είναι μια πάρα πολύ δύσκολη δουλειά. Πρέπει να παρακολουθείς το κάθε εκατοστό της περιοχής καθημερινά. Έτσι, χρειάζονται άνθρωποι οι οποίοι να δουλεύουν, να προέρχονται από χώρους δουλειάς, να έχουν όρεξη και να σηκώσουν τα μανίκια ψηλά. Νομίζω ότι αυτό το έχουμε αποδείξει. Από εκεί και πέρα, τα ζητήματα, σας λέω, σε μια περιοχή η οποία κατοικείται
πάνω από 5 εκατομμύρια πολίτες, με τα νησιά μας, με τον Πειραιά, με τις αρχαιολογικές περιοχές, με το αστικό κέντρο, με περιοχές οι οποίες έχουν εγκαταλευθεί, με βιομηχανικές περιοχές. Είναι ένας πολυσύνθετος χώρος, ο οποίος για να αντιμετωπιστεί και για να έχει μια συνολική λειτουργία, η οποία καθημερινά ο πολίτης θα εξυπηρετείται, και σας λέω εξυπηρετούμε τον αριθμό, το ξέρετε, πάνω από 5 εκατομμύρια πολίτες, σε όλες τις αρμοδιότητες που έχουμε, σε εκατοντάδες αρμοδιότητες που έχουμε. Ο πολίτης μπαίνει στις υπηρεσίες και έχει άμεσα αποτελέσματα, λύνει το πρόβλημά του σε πολύ γρήγορους ρυθμούς. Για να τα καταφέρουμε όλα αυτά, πραγματικά πρέπει να υπάρχει καθημερινή και τι γίνεται άμεση όμως, ενασχόληση. όταν κάτι που είναι εντός εισαγωγικών προς το συμφέρον των κατοίκων της Δυτικής Αττικής προσκρούει σε κάτι που ζητούν εκείνοι που διαμένουν στο βόρειο τμήμα ή στην Ανατολική. Δηλαδή έθεσα το ζήτημα των ορίων, ότι υπάρχει ένα μοσαϊκό κατ' ουσίαν και είναι αναπόφευκτο. Θα πρέπει να μάθουμε ότι όλοι κάτω από τον ίδιο ήλιο ζούμε και όλοι στον ίδιο τόπο ζούμε, και θα πρέπει ο ένας να καταλάβει τα προβλήματα του διπλανού, όπως και ο άλλος να σεβαστεί, ας πούμε, τις ιδιαιτερότητες του αλλού. Όπως αναφέραμε και συζητήσαμε προηγουμένως για το μεγάλο ζήτημα των σκουπιδιών, είναι ένα ζήτημα που αφορά όλους τους πολίτες και τον καθένα ξεχωριστά. Το ότι, ξέρετε, η μεγάλη διαμάχη υπάρχει, όχι δεν θέλω εδώ τη χωματερή, όχι να πάει εκεί, όχι να μην έρθει σε μένα. Το να μην έρθει σε μένα πρώτοι το λέμε όλοι. Σε αυτόν που θα επιβαρυνθεί όμως δεν το ρώτησε κανείς. Εμείς λοιπόν λέμε ότι θα πρέπει σε όλα τα ζητήματα να υπάρχει η απόλυτη συζήτηση, ο απόλυτος διάλογος, γιατί σας ξαναεπαναλαμβάνω, ο διάλογος είναι η πεμπτουσία της δημοκρατίας, για να φτάνουμε στο πιο ισχυρό αποτέλεσμα. Δεν γίνεται, κανείς δεν έχει έρθει στα περιφερειακά συμβούλια, κάποιοι κρίνουν απ' έξω, αλλά σας λέω έχουν γίνει εκατοντάδες περιφερειακά συμβούλια, εκατοντάδες συσκέψεις, εκατοντάδες επιτροπές. Λοιπόν, ώρες και ώρες θεματολογιών για να